Ό,τι ζητήσεις, ο Πανορμήτης θα στο δώσει. Πολλές φορές μέσα από την πίστη μας μπορούμε να βρούμε φως σε δύσκολες καταστάσεις, καθώς ο ύψιστος φανερώνεται με πολλούς τρόπους. Ακολουθεί η ιστορία ενός ανθρώπου για το τάμα του στον Πανορμήτη και πώς σώθηκε ένα νέο παλικάρι. Το Μεγάλο Σάββατο του 1961, ο αδελφός μου τράκαρε στον εθνικό δρόμο Άργους Τρυπόλεως, στο συνοικισμό Κολοκοτρώνη, και τραυμάτισε σοβαρά ένα παλικάρι, τον Ιωάννη, που ζούσε εκεί. Τον μεταφέραμε αμέσως στο Γενικό Νοσοκομείο Τρυπόλεως με σπασμένα πόδια και κάταγμα της βάσης του κρανίου. Η κατάστασή του ήταν δραματική. Την άλλη μέρα που πήγα να τον δω, βρισκόταν σε κόμμα. Έφυγα πολύ λυπημένος για το γεγονός, αλλά δεν ήξερα τι μπορώ να κάνω για να βοηθήσω τον νεαρό τραυματία. Τότε θυμήθηκα ότι πριν από ένα χρόνο είχαμε πάει γαμήλιο ταξίδι με τη σύζυγό μου στη Ρόδο. Παρατηρήσαμε στο λιμάνι πολύ κόσμο που πήγαινε στον Πανορμήτη της Σύμης. Μέσα σε αυτούς είδαμε και μια αγριούλα που βαστούσε μια γλάστρα με βασιλικό. Από περιέργεια τη ρώτησα πού την πήγαινε και μου είπε την έχω τάξιμο στον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Ό,τι ζητήσεις, ο Πανορμήτης θα στο δώσει. Έτσι λοιπόν επικαλέστηκα τη χάρη του και είπα: σώσε τον Αρχάγγελ Μιχαήλ, και εγώ θα σου φέρω μια λαμπάδα αγορασμένη από την Τρίπολη, όσο και το ύψος του. Ο Γιάννης ήταν σε κόμμα 22 μέρες, χωρίς να παρουσιάζει καμία βελτίωση. Οι γιατροί είπαν ότι τελειώνει και πήγε η μητέρα του να του κλείσει τα μάτια. Ειδοποιηθήκαμε κι εμείς από την οικογένειά του και επίσης ειδοποίησαν και το γραφείο τελετών. Όλη νύχτα προσευχόμουν στον Αρχάγγελο για να το σώσει. Το επόμενο πρωί, έκπληκτοι όλοι, αντιλήφθηκαν ότι ο Γιάννης άρχισε να συνέρχεται. Κάλεσαν μάλιστα και τον αρχίατρο της στρατιωτικής πτέρυγας για να δει το θαύμα. Εκείνος έστειλε το νοσοκόμο για να φέρει το ειδικό μηχάνημα που τραβά τα φλέμματα. Όταν ελευθέρωσαν την αναπνευστική οδό, ο Γιάννης άνοιξε τα μάτια. Την άλλη μέρα το πρωί, τον μετέφεραν με ασθενοφόρο στην Αθήνα, στο νοσοκομείο Άγιος Σάββας, όπου χρειάστηκε 6 ολόκληρους μήνες νοσηλείας για να γίνει εντελώς καλά. Πέρασε ένα διάστημα και θυμήθηκα ότι έπρεπε να εκπληρώσω το τάξιμό μου στον Πανορμήτη. Η ευκαιρία μου δόθηκε το 15 Αύγουστο, επιστρέφοντας από τη Μονή της Παναγίας της Δεσθάνης, λίγο έξω από την Τρίπολη. Φεύγοντας την επόμενη μέρα για το Άργος, επισκέφτηκα τη μητέρα μου στην Τρίπολη και της είπα: ας πάρουμε τη λαμπάδα που έχω τάξει στον Πανορμήτη, μήπως και μας αξιώσει να πάμε φέτος στη χάρη του. Πήγαμε λοιπόν σε ένα κυροπλαστείο εκεί κοντά και ζήτησα μια λαμπάδα. Την παίρνω αμήχανα και προσπαθώ να υπολογίσω το ύψος που έπρεπε να έχει. Την ώρα ακριβώς εκείνη με χτυπά κάποιος ελαφρά στην πλάτη. Γυρίζω και τι να δω, βλέπω τον Γιάννη. Η δύναμη του Αρχαγγέλου τον έστειλε εκεί για να μετρήσω τη λαμπάδα στο δικό του ύψος. Τελικά με αξίωσε και πήγα στη Μονή του στη Σύμη εκείνη τη χρονιά, την ημέρα της εορτής του, και εκπλήρωσα το τάμα μου. Ο Γιάννης στη συνέχεια παντρεύτηκε, απέκτησε 2 παιδιά και ζει μέχρι σήμερα στην Τρίπολη. Από τότε τον ονομάζουν Λάζαρο της Τρίπολης.